αυτοί από την Αθήνα, οι 100-220 αυτή τη στιγμή άνθρωποι, είχαμε βάλει στις 10 του μήνα, είχαμε επισκεφτεί, είχαμε δώσει ανακοίνωση, που όταν ακόμα ήταν 5 μέσα και καλούσαμε και τις παρατάξεις και το Δήμο και όλους τους εμπλεκόμενους στα κόμματα να πάρουν θέση και να επιταχύνουμε διαδικασίες για να μην φτάσουμε αυτό. Φυσικά ήταν ήδη αργά, γιατί ήδη μεταφέρθηκαν αυτοί οι άνθρωποι και από ό,τι φαίνεται θα μεταφερθούν και άλλοι. Αυτή τη στιγμή στο στρατόπεδο υπάρχει μια κατάσταση με ανθρώπους χωρίς υποδομές, γιατί είχαν αποσυρθεί υποδομές, ούτε καν πρόβλεψη για τρόφιμα δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Και πέρα από ό,τι ξέρω υπάρχουν και προβλήματα με την προηγούμενη τροφοδοσία. Υπάρχει ζήτημα ότι αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι υπογράφουν εκεί πέρα αιτήσεις για επαναπροώθηση χωρίς καν να υπάρχει διερμηνέα στην γλώσσα τους για να διεξηγήσουν αυτές τις αιτήσεις. Αυτή είναι η κατάσταση που υπάρχει σε ένα στρατόπεδο σύγχρονου συγκέντρωσης και δυστυχώς αυτό είναι το ολίσθημα και δεν θα λυθεί κανένα θέμα εάν ανεχτούμε να υπάρχουν στρατόπεδα συγκέντρωσης στην πόλη μας και σε άλλες περιοχές. Γιατί για μας το θέμα δεν είναι μόνο να μην υπάρχει στην Κόρινθο, και εδώ δεν παίρνει θέση κανένας από το θέμα. Εμείς θέλουμε να μην υπάρχουν στρατόπεδα τέτοιας φύσης συγκέντρωσης ανθρώπων που το έγκλημα είναι ότι στις περιοχές που γίνονται πόλεμοι, στις περιοχές που υπάρχει πρόβλημα με το κλίμα, με την οικονομία, με φτώχεια, με προβλήματα άλλα, διακρίσεων, που ζητάνε πολιτικό άσυλο ή θέλουν έστω να βρουν μια καλύτερη μοίρα στον ήλιο. Αυτή λοιπόν η κατάσταση για μας είναι σημαντική και εδώ δεν ανεχόμαστε και εκ μέρους του κ. Νελόπουλου καμία αιχμή, και το λέω αυτό γιατί είδα ότι εμείς ανοίξαμε την Κερκόποτα σαν παράταξη και εμείς για το θέμα του στρατοπέδου. Προχτές κ. Νελόπουλε, για μια ακόμα φορά είμαστε στην συγκέντρωση που κάναν εδώ οι αντιφασίστες της Κορίνθου ενάντια στον πόλεμο και στο χτίσιμο των στρατοπέδων. Είμαστε 2 δημοτικοί σύμβουλοι, εγώ και η Μαρία Δημητριάδη. Για να ξέρετε ποιοι ανήκουν τις Κερκόποτες των στρατοπέδων. Λοιπόν, δεν ανεχόμαστε λοιπόν σε καμία περίπτωση τέτοιους χαρακτηρισμούς όσον αφορά εμάς. Γιατί ακριβώς το ανθρωπιστικό στοιχείο και δεν μπορούμε να απειλήσουμε επίσης το να υπάρξουν μικρές δομές απέναντι σε περιπτώσεις παιδιών, χωρίς γονείς ή οτιδήποτε άλλο που πρέπει σαν πολιτισμένη κοινωνία του 2015 όλη η Ευρώπη έχει ευθύνη. Αυτοί που δημιουργούν τους πολέμους και μέσα στα πλαίσια αυτά είναι και το ευρύτερο ιδεολογική από την οποία εξυπηρετείται, οι οποίοι δημιουργούν τους πολέμους, έτσι είναι αυτοί οι οποίοι έχουν την ευθύνη για την κατάσταση αυτή σήμερα. Και αυτή είναι η τραγικότητα της υπόθεσης. Λοιπόν, για λόγους που θα και κοινωνικούς, οι Δήμοι οφείλουν στα πλαίσια ενός σχεδιασμού να έχουν και τέτοιες δομές. Παρότι η Κόρινθος δεν μπορεί να έχει δομές μεγάλες και το ξεκαθαρίζουμε, δεν πρέπει να πει για μεγάλες δομές γιατί δεν είμαστε ούτε στη ροή των μεταστατικών ρευμάτων. Μπορούμε ως φιληματικά και πρέπει να έχουν σε όλη την Ελλάδα. Δυστυχώς αυτή είναι η κατάσταση η οποία δημιουργείται σήμερα και είναι ένα παγκόσμιο θέμα το οποίο αν δεν απαιτήσουμε και εμείς σαν Δημοτικό Συμβούλιο να σταματήσουν οι πόλεμοι μαζί, να συνεργαστούμε σε αυτή τη διαδικασία, να υπάρξει μια άλλη πολιτική σε επίπεδο Ευρώπη, σε επίπεδο γενικότερα το ΙΕ κτλ. Δεν μπορείτε να κάνουμε τίποτα γιατί τα πράγματα αυτά θα συνεχίσουν να υπάρχουν όσο η φτώχεια, κλιματική αλλαγή και όλα αυτά τα πράγματα υπάρχουν μπροστά μας. Από αυτή την άποψη, εγώ νομίζω ότι σαν Δημοτικό Σύμβουλο να διατρανώσουμε πάλι την απόφασή μας, γιατί η απάντηση του κ. Καμένου ότι δεν ξέρω τίποτα είναι επικίνδυνη. Δεν μπορεί ο κ. Καμένος να ξέρει, αν έχουμε πληροφορήσει λάθος την απάντηση, αν δεν δόθηκε αυτή η απάντηση, να λέει ότι εμείς δεν ξέρουμε τίποτα για αίτημα φορέων και προσβάλλει και το Δήμο και το Επιμελητήριο και όλους τους φορείς που έχουν διατρανώσει την άποψή τους για την αλλαγή χρήση του στρατόπεδου και την κατάργηση του στρατόπεδου συγκέντρωσης. Λοιπόν, να υπάρξει λοιπόν μια τέτοια απόφαση, να αφήσουμε τις μικροκομματικές, μικροπαραταξιακές συγκρούσεις και να πετύσουμε ακριβώς να μπει στη διαδικασία συζήτησης η αλλαγή αυτής της κρίσης. Με όλες τις νομικές παραμέτρους οι οποίες υπάρχουν. Να ανοιχτεί το θέμα και να μην επίνουμε σε επίπεδο αντιπαραθέσεων και ανακοινώσεων. Να ανοιχτεί το θέμα από ομόφωνα από όλο το Δημοτικό Συμβούλιο. Και ταυτόχρονα να ζητήσουμε αλλαγή αυτών των πολιτικών
που σήμερα, είπα, εγκλωβίζουν πάλι τη χώρα μας σε μια τέτοια διαδικασία με το κρίσιμο συνόρων που θα έχουμε σοβαρά προβλήματα το επόμενο διάστημα, ώστε να γίνουμε μια χώρα φυλακής έτσι ανθρώπων, αντί να. Γιατί όλοι αυτοί θέλουν να διέλθουν από την Ελλάδα, να περάσουν από τη χώρα μας και όχι να κάτσουν εδώ. Δυστυχώς πάμε να γίνουμε μια χώρα εγκλωβισμού και με άλλες προεκτάσεις και τα σύνορα και όλα αυτά τα. Δεν είναι ώρα αυτά, ούτε το Δημοτικό Συμβούλιο μπορεί να λύσει τέτοια θέματα. Λοιπόν, αυτή είναι η πρότασή μου για να αποκαταστήσουμε την τάξη και να ξέρουμε γιατί μιλάμε, γιατί δυστυχώς μερικές φορές μεταξύ σοβαρού και αστείου κάνουμε την μπάλα σε μια τέτοια είδους αντιπαράθεση. Ο κύριος Πιέτρης. Καλησπέρα και από μένα στο σώμα. Ο κύριος Ψιλογιαννόπουλος με κάλυψε απόλυτα για το θέμα του στρατοπέδου. Ένα πολύ σοβαρό θέμα, το οποίο δεν θα ήθελα να οργανίσω κι εγώ άλλο το χρόνο του Δημοτικού Συμβουλίου για το στρατόπεδο. Πιστεύω πως όλοι μαζί, σαν μια γροθιά, μπορούμε να δώσουμε μια λύση σε αυτό το θέμα, σε αυτό το πρόβλημα. Όπως ανέφερε ο κύριος Ψιλογιαννόπουλος πριν,